Δώσω το λόγο στον κύριο Γιώγα τώρα, ο οποίος δεν μίλησε και πάρα πολύ μέχρι τώρα. Κύριε Γιώγα, να μιλήσουμε λίγο τώρα μαζί για την ρομποτική ολική αρθροπλαστική του γόνατος και να ξεκινήσουμε μια απλή ερώτηση σε σχέση με την αθρίτιδα. Να πούμε λίγο τι είναι η αθρίτιδα ή όχι και να πάμε κατευθείαν στο ρομπότ. Είναι η πιο σγηνή φλεγμονώδης νόσος των αρθρώσεων που οδηγεί στην καταστροφή του χόνδρου. Ναι. Οι ασθενείς που πάσχουν από αρθρίτιδα, το βασικό του σύμπτωμα είναι ο πόνος, είτε με τη δραστηριότητα, είτε και στην ηρεμία όταν είναι σε προχωρημένο στάδιο. Παραμορφώνονται οι αρθρώσεις, περιορίζεται σημαντικά το εύρος κίνησης της άρθρωσης και αυτό έχει σαν συνέπεια να έχουμε ένα έλλειμμα στη λειτουργικότητα της άρθρωσης και αυτό επηρεάζει την ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Κύριε Γιώγα, θα ρωτήσω κάτι γιατί έχουμε συνδέσει, συνήθως συνδέουμε την αθρίτιδα με την τρίτη ηλικία. Η αθρίτιδα, θέλω να σας ρωτήσω, είναι πραγματικά μία νόσος που εμφανίζεται μόνο στην τρίτη ηλικία, είναι της τρίτης ηλικίας? Αυτό δεν ισχύει. Αυτό που έχει φανεί από τα δεδομένα που έχουμε είναι ότι 1 στους 4 ενήλικες και 1 στους 2 μετά τα 60 θα παρουσιάσει κάποια μορφή αρθρίτιδας. Από αυτούς, το 40% θα χρειαστεί μια χειρουργική παρέμβαση, ενδεχομένως μια ολική αρθροπλαστική. Το 60% αυτών που χρειάζονται χειρουργείο είναι οι γυναίκες. Ναι, δυστυχώς, οι καημένες. Ναι, οι περισσότεροι. Κινούνται πιο πολύ. Αυτό που βλέπουμε το τελευταίο καιρό είναι ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ ο αριθμός των ανθρώπων που χρειάζονται ολική αρθροπλαστική και έχει μειωθεί πάρα πολύ ο μέσος όρος ηλικίας. Άρα χειρουργούμε όλο και περισσότερο νεότερους ανθρώπους. Επίσης, αυτό που έχει αυξηθεί πάρα πολύ είναι ο αριθμός των ανθρώπων που χρειάζονται ολική αρθροπλαστική γόνατος σε σχέση με το ισχύο. Τα μοντέλα προβλέπουν ότι στα επόμενα 10 χρόνια θα είναι σχεδόν διπλάσιοι αυτοί που θα χρειάζονται ολική αρθροπλαστική γόνατος από αυτούς που χρειάζονται ολική αρθροπλαστική στο ισχύο. Ναι, να πούμε τώρα, μπήκατε κατευθείαν λίγο σε αυτό το οποίο ουσιαστικά θέλω και εγώ να μάθω περισσότερα στοιχεία σε σχέση με την ολική αρθροπλαστική. Τι εννοούμε όταν λέμε αρχικά ολική αρθροπλαστική του γόνατος και μετά θα προχωρήσουμε στην τεχνική ρόζα. Ρομποτική, βέβαια. Ναι. Η ολική αρθροπλαστική του γόνατος είναι ένα πολύ σοβαρό χειρουργείο στο οποίο αντικαθιστούμε τη φθαρμένη άρθρωση. Το αντικαθιστούμε με 2 μεταλλικά στοιχεία, ένα στον μυρό και ένα στην κνήμη και ανάμεσα βάζουμε ένα πλαστικό, ένα μηνίσκο πολυεθυλενείο, προσπαθώντας να δημιουργήσουμε μια καινούργια άρθρωση που να προσομοιάζει στην άρθρωση του ασθενούς. Μάλιστα. Τώρα, να πάμε στα νεότερα δεδομένα, στο ρομπότ. Να πούμε για το ρομπότ, γιατί πραγματικά θέλουμε τη ρομποτική αρθροπλαστική, όπως το πούμε καλύτερα, γόνατος. Στο Ιατρικό Διαβαλκανικό Θεσσαλονίκης έχουμε την τύχη να έχουμε το πιο σύγχρονο ρομποτικό σύστημα, το ρομποτικό σύστημα Ρόζα. Είναι το Ρόζα, έτσι, το οποίο είναι έτσι κατασκευασμένο που να στηρίζει έμπειρους ορθοπαιδικούς χειρουργούς, οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί, να κάνουν μια άριστη εξατομικευμένη ολική αρθροπλαστική γόνατος. Και λέω εξατομικευμένη, έχουμε μιλήσει και παλιότερα, γιατί θα πρέπει να καταλάβουμε ότι ο κάθε ασθενής είναι διαφορετικός. Ο καθένας έχει μια ιδιαίτερη ξεχωριστή ανατομία, διαφορετικές ανάγκες και απαιτήσεις. Σίγουρα. Οπότε δεν μπορούμε να αναπαράγουμε συνεχώς το ίδιο χειρουργείο. Αλλά πρέπει να δούμε ποιον έχουμε απέναντί μας, ποια είναι η ανατομία του και να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε μια αρθροπλαστική η οποία να ταιριάζει περίπου με την ανατομία που υπήρχε στο γόνατο πριν να έχει γίνει αυτή η φθορά. Οπότε τις δυνατότητες αυτές παίρνουμε χρησιμοποιώντας το ρομποτικό σύστημα, το οποίο αποτελείται από ένα ρομποτικό βραχίωνα που είναι ο βοηθός μας στη διάρκεια του χειρουργείου. Έχει τους αισθητήρες και την κάμερα που μας δίνει συνεχώς δεδομένα και έναν υπολογιστή με λογισμικό που επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα ξεκινώντας το χειρουργείο. Παίρνουμε δεδομένα σε πραγματικό χρόνο και μπορούμε, με βάση την εμπειρία μας φυσικά, να σχεδιάσουμε την ολική αρθροπλαστική που θέλουμε και στη συνέχεια να την εκτελέσουμε με απόλυτη ακρίβεια. Και όταν λέω ακρίβεια, μιλάμε για ακρίβεια χιλιοστού και μοίρας. Πόσο σημαντικό είναι αυτό? Έχει φανεί πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει να κάνει με 2 βασικά πράγματα. Με το ότι το πώς θα κινηθεί η άρθρωση μετά, γιατί αυτό θα προσφέρει μια υψηλή ικανοποίηση στους ασθενείς, και πόσα χρόνια θα διατηρηθεί αυτή η άρθρωση.
Αυτό που λέγαμε όλα τα χρόνια και εξακολουθούμε και λέμε είναι ότι η ολική αρθροπλαστική θα πρέπει να είναι ένα χειρουργείο ζωής. Δηλαδή να προσφέρει ποιότητα ζωής στους ασθενείς, αλλά και να έχει διάρκεια για όλη τη ζωή του ασθενούς. Αυτά τα στοιχεία τα παίρνουμε χρησιμοποιώντας το ρόζα. Ένα, την ακρίβεια, και δεύτερο κομμάτι είναι η εξισορρόπηση στα μαλακά μόρια. Αυτό είναι που προσπαθούσαμε ανέκαθεν να πετύχουμε στην ολική αρθροπλαστική. Μέχρι τώρα στηριζόμασταν στην εμπειρία και στο χέρι. Πλέον υπάρχουν εξειδικευμένα συστήματα εξισορρόπησης των μαλακών μορίων, τα οποία τα συνδυάζουμε με το ρομποτικό σύστημα ρόζα. Συνδυάζονται με το ρομποτικό σύστημα. Βεβαίως, αυτό είναι το θετικό. Το συνδυάζουμε και έχουμε τη δυνατότητα να ελέγξουμε συνδεσμικά την άρθρωση σε όλο το εύρος κίνησης, έτσι, για να μπορέσουμε να πετύχουμε μια τέλεια κινηματική στην άρθρωση. Και επίσης το ρομποτικό σύστημα ρόζα συνδυάζεται με τις σύγχρονες προθέσεις, σύγχρονες ανατομικές προθέσεις, οι οποίες έχουν εντυπωσιακά αποτελέσματα στην πρώτη δεκαετία που έχουμε δει. Έχουν πολύ ψηλά ικανοποίησης, άνω το 95% και πολύ ψηλά ποσοστά επιβίωσης. Ωραία. Αυτό το σύστημα, το ρομποτικό, το ρόζα, που λέτε ότι είναι πολύ σημαντικό το ρομπότ και το μηχάνημα αυτό, πραγματικά είναι υψηλής τεχνολογίας στο ιατρικό διαβαλκανικό και του Θεσσαλονίκης. Έτσι, έχουμε την τύχη να το μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Ωραία, χαιρόμαστε γι' αυτό. Διαφέρει από κάποια άλλα ρομποτικά συστήματα, ίσως, κύριε Ζιώγα? Βεβαίως. Κοιτάξτε, είναι ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει. Οι επιλογές είναι απίστευτες που έχουμε και το βασικό κομμάτι είναι ότι δεν χρειάζεται καμία προετοιμασία. Αυτό θέλω να θα σας το ρωτούσα κιόλας. Αν προεγχειρητικά πρέπει κάτι να γίνει, ακτινογραφία, ας πούμε. Τίποτα. Ο ασθενής θα έρθει με την απλή ακτινογραφία του. Τα άλλα συστήματα χρειάζονται ειδικές ακτινογραφίες, όχι αξονικές, χρειάζονται κάποιο διάστημα μέχρι να γίνει ο προγραμματισμός. Εμείς δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Μπορούμε να το κάνουμε χωρίς τη χρήση ακτινογραφίας, χρησιμοποιώντας όλους αυτούς τους αισθητήρες και το σύνθετο λογισμικό που έχουμε. Οπότε μπορούμε να δούμε ένα ασθενή σήμερα και να προγραμματίσουμε το χειρουργείο την επόμενη μέρα, χωρίς να χρειάζεται να περάσει ένα μεγάλο διάστημα. Τόσο γρήγορα δηλαδή. Άμεσα. Αρκεί να έχετε χώρο να το χειρουργήσετε. Γιατί βλέπω ότι λίγο στενεύουν εκεί. Έτσι ακούω, δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι αυτή, έτσι. Όχι, όμως δεν θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να απογοητεύουμε τον κόσμο. Πάντα υπάρχει μια θέση αναλόγως και της επιγούσης κατάστασης. Πάντα υπάρχει μια θέση. Λοιπόν, κύριε Ζιώγα, άρα λοιπόν γι' αυτό είναι το γεγονός ότι δεν υπάρχει προετοιμασία, δεν γίνεται ακτινογραφία, βοηθάει. Τώρα, για να γίνει όμως χρήση αυτού του μηχανήματος, του ρομπότ τέλος πάντων, που θα εξηγήσουμε για ακόμη μια φορά ότι δεν χειρουργεί το ρομπότ, αλλά χειρουργείτε εσείς, έτσι. Τον κεντρικό ρόλο τον εξακολουθεί και τον έχει ο χειρουργός. Το ρομποτικό σύστημα είναι ο βοηθός. Ναι. Είναι ο βοηθός στο χειρουργείο, είναι αυτό το μηχάνημα το οποίο μας βοηθά να κάνουμε με ακρίβεια τις κρίσιμες... Ναι, αλλά και ο βοηθός δεν λειτουργεί μόνος του. Χρειάζεται μια πιστοποίηση, από εσάς για να μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε. Για να μπορέσει να χρησιμοποιήσει κάποιος το ρομποτικό σύστημα, θα πρέπει να έχει εκπαιδευτεί και να έχει πάρει την πιστοποίηση. Μιλάμε για το ρομποτικό σύστημα ρόζα. Έτσι. Δεν υπάρχει λόγος να τα μπερδεύουμε αυτά με πλοηγούς ή με άλλα συστήματα τα οποία υπολείπονται. Δεν έχουν καμία σχέση με την τεχνολογία του ρόζα, που είναι τεχνολογία αιχμής αυτή τη στιγμή. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν χρειάζεται οπωσδήποτε για τη χρήση του πιστοποίηση. Την οποία φυσικά σαν αλφα-ορθοπαιδική την έχουμε, όπως και σε όλα τα προηγούμενα που αναφέραμε. Ναι, ωραία. Κύριε Ζιώγα, τώρα να πούμε αν είναι ανώδυνη, δηλαδή γίνεται το χειρουργείο, ρομποτική ολική αρθροπλαστική γόνατος με το σύστημα το ρομποτικό ρόζα. Τι γίνεται μετά, είναι ανώδυνη κοιτάξτε, η συνέχεια? Η σύγχρονη ολική αρθροπλαστική έχει να κάνει με τη χρήση του ρομποτικού συστήματος, έχει να κάνει με τη χρήση των ανατομικών προθέσεων και έχει να κάνει με την χρήση των ατραυματικών τεχνικών. Ναι. Ατραυματικές τεχνικές σημαίνει ότι έχουμε μικρότερες τομές, λιγότερες αποκολλήσεις, λιγότερους τραυματισμούς στους μυς και στα μαλακά μόρια. Άρα έχουμε ένα ασθενή ο οποίος δεν θα πονέσει, δεν θα αιμορραγήσει, δεν θα έχει απώλειες αίματος. Και αυτό σημαντικό, θα σηκωθεί άμεσα μετά το χειρουργείο να περπατήσει. Έτσι, θα επιστρέψει πολύ γρήγορα στο σπίτι του αυτόνομα,
και θα έχει μια πολύ γρήγορη αποκατάσταση, να γυρίσει πάλι ο ασθενής να κάνει αυτά που θέλει στην καθημερινότητά του, ελεύθερα, χωρίς περιορισμούς. Άρα λοιπόν τα πλεονεκτήματα είναι και η απώλεια του αίματος, όπως είπαμε, ότι γρήγορα κινητοποιείται ο ασθενής, ότι πηγαίνει γρήγορα στο σπίτι του, εκεί πέρα ότι περπατάει άμεσα. Άμεσα μετά το χειρουργείο. Είναι και πώς περπατάει γρήγορα. Εμείς εδώ και 4 χρόνια στην ολικέρδους πλαστική του γόνατος δεν χρησιμοποιούμε ίσχυμο. Είναι μια καινοτομία επίσης της κλινικής μας. Να το πείτε αυτό για να το προσθέσουμε σε αυτά που... Αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι το ημικό σύστημα δεν ισχυμεί, οπότε άμεσα μετά το χειρουργείο είναι έτοιμο να ανταποκριθεί, γιατί η αρθροπλαστική δεν θα κινηθεί μόνη της. Θα πρέπει να την κινήσουν οι μυς που υπάρχουν γρήγορα. Όσο λιγότερο τους τραυματίσεις, τόσο πιο γρήγορα θα σηκωθεί ο ασθενής να κινητοποιηθεί και τόσο λιγότερο πόνο θα έχει. Φτάνοντας στο κομμάτι του πόνου, οι ασθενείς μας πλέον δεν πονάνε. Φεύγουν στο σπίτι τους μετά από 1, 2, 3 μέρες, όσο χρειαστεί ο καθένας, χρησιμοποιώντας απλά παυσίπονα, παρακεταμόλ, τίποτα περισσότερο. Μάλιστα. Για πόσο καιρό θα πάρουν τα παυσίπονα αυτά? 5 με 7 μέρες. 5 με 7 μέρες. Μετά μπορούν να λειτουργούν αυτόνομα. Αυτόνομα είναι από την πρώτη μέρα. Από τη μέρα του χειρουργείου. Ο ασθενής από τη μέρα του χειρουργείου μαθαίνει να σηκώνεται από το κρεβάτι, να μπορεί να καθίσει, να περπατήσει, να πάει στο τουαλέτα, να γυρίσει μόνος του με την επίβλεψη του φυσικοθεραπευτή, χωρίς κάποια άλλη βοήθεια. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Φυσικοθεραπεία θα γίνει όμως? Εννοείται. Πάντα το θέλουμε αυτό το κομμάτι, γιατί συνήθως οι ασθενείς που έρχονται έχουν προχωρημένες αρθρίτιδες. Αυτό έχει επηρεάσει συνολικά τη στάση και τη βάδηση του σκέλους, οπότε πρέπει να διορθώσουμε άλλα πράγματα, όχι να βοηθήσουμε το χειρουργείο μας. Φυσικά. Αυτή είναι και η επιτυχία, η χρυσή τομή. Δηλαδή, όλα αυτά τα πλεονεκτήματα που είπατε και τα αποτελέσματα ουσιαστικά για την καλύτερη ποιότητα ζωής του ασθενούς και μετά το χειρουργείο. Αυτό το έχουμε δει και σε ασθενείς στους οποίους το ένα γόνατο το είχαμε κάνει με κάποια άλλη τεχνική. Και τώρα πλέον είχαμε τη δυνατότητα να το κάνουμε ρομποτικό. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό κριτήριο για μας. Δηλαδή, όταν έχεις ένα ασθενή που έχει χρησιμοποιήσει κάποια άλλη τεχνική ή μια συμβατική τεχνική και έχει χρησιμοποιήσει και τη ρομποτική και βλέπει την διαφορά, νομίζω ότι είναι κάτι που να ενθουσιάζεται. Έτσι. Ακριβώς, μαζί με εσάς που ενθουσιάζεστε για την επιτυχία των αποτελεσμάτων, φυσικά. Εμείς βλέπουμε τα περιστατικά του κ. Γιώργα πόσο γρήγορα φεύγουν κιόλας από την κλινική. Ναι, πολύ ωραία. Ενθουσιάζεται και ο ασθενής γιατί φεύγει γρήγορα, γιατί δεν πονάει. Πολύ γρήγορα φεύγουν, δεν κρατιούνται. Ναι, θέλουν να φύγουν. Οι ασθενείς θέλουν να φύγουν από το χώρο της κλινικής νοσοκομείου. 4-5 μέρες, τώρα νομίζω ότι με το ζόρι κάθονται 2 βραδιές μέσα. Ναι. Ακόμα και την ρομποτική. Πολύ την επόμενη μέρα δεν θα φύγουν. Η ρομποτική έχει, νομίζω ότι είναι μια επανάσταση στον χώρο της αρθροπλαστικής. Νομίζω ότι ισχύει αυτό που είπε και ο κύριος Χουμής για την νανοσκόπηση. Είναι ότι η ρομποτική ήρθε για να μείνει, είναι συνεχώς εξελίσσεται. Μιλάμε και με άλλα κέντρα του εξωτερικού, παίρνουμε στοιχεία, δίνουμε τα δικά μας δεδομένα και πλέον στο επόμενο διάστημα θα περάσουμε και σε ρομποτική λίγο πιο προηγμένη από αυτή που... Ναι. Πλέον και σε όλα τα Βαλκάνια αρχίζει και... αρχίζουν σιγά-σιγά έτσι να εξειδικεύονται. Κοιτάξτε, και να έρχονται σε εσάς ίσως να τους εκπαιδεύετε, από ό,τι ξέρω. Έτσι. Ρομποτικά συστήματα δεν υπάρχουν πάρα πολλά διαθέσιμα αυτή τη στιγμή. Πάντως στη Βόρεια Ελλάδα το ρόζα υπάρχει ευτυχώς μόνο στο ιατρικό διαβαλκανικό. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ωραία συζήτηση που κάναμε. Γιατί η συζήτηση δεν κάναμε έτσι επιστημονική μελέτη, κάναμε μια συζήτηση η οποία αφορούσε ουσιαστικά τα νεότερα δεδομένα πάνω στην χειρουργική του γόνατος, αρχίζοντας, όπως είπαμε, από την αρθροσκόπηση την κλασική, μιλώντας για την νανοαρθροσκόπηση, την έχω βγάλει καινούριο όνομα, νανοαρθρόσκοπη, λοιπόν, κύριε Κουμή. Και μετά προχωρήσαμε βέβαια και στα νεότερα δεδομένα για την ρήξη του πρόστιου χιαστού συνδέσμου και τη μεταμόσχευση του χόνδρου. Καλά τα θυμάμαι. Ακριβώς. Και ολοκληρώσαμε με το θέμα της ολικής ρομποτικής αρθροπλαστικής του γόνατος. Πολλοί τίτλοι, πολλά στοιχεία, πολλά ονόματα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου σήμερα και κάναμε αυτή την πολύ ωραία συζήτηση με τα νεότερα δεδομένα. Ευχαριστούμε και όλους εσάς, αγαπητοί μου φίλοι, που μας παρακολουθείτε. Είμαστε μαζί, ξέρετε, κάθε Κυριακή και Τρίτη επανάληψη στις 10 το βράδυ και με ένα άλλο θέμα βέβαια επίκαιρο ιατρικό την Πέμπτη και το Σάββατο στις 10 σε επανάληψη. Μέχρι τότε λοιπόν την άλλη εβδομάδα να είστε όλοι καλά. Γεια σας.